Για μάτι. Καλημέρα φίλε μου. Καλημέρα. Καθαράκι. Πόσο είναι? 1,5 ευρώ. Ορίστε φίλε μου. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά, ευχαριστώ πολύ. Καλή χαρά. Έλα γορίνα μου, καλημέρα. Έλα ρε, καλημέρα. Τώρα ξύπνησες? Περίπου. Κοιμήθηκα αργά με τη Μαρίνα χτες και καταλαβαίνεις. Για σένα είναι η ζωή, αγόρι μου, στο έχω πει. Και για σένα μπορεί να είναι, αλλά... Τι άλλα ρε. Τίποτα ρε, ξέχνα το. Θα πιούμε καφέ? Εντάξει, σε μισή ώρα στο καφέ. Οκ, τα λέμε εκεί. Bye. Τα λέμε, bye. Έλα, ρε Μανά, καλημέρα. Ναι, τώρα θα πάω για καφέ. Με τον Πέτρο θα πάω, με ποιον να πάω? Καλά έγινε. Θα πάω μετά στη δουλειά. Έλα, τα λέμε, γεια. Καλημέρα, αγόρι μου. Καλημέρα, κύριε. Σε παρακαλώ, μπορείς να πάρεις κάτι να φάω γιατί πεινάω? Περίμενα. Σε ευχαριστώ. Ορίστε. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πολύ. Σας πειράζει να βγάλουμε μία selfie για να δείξω την καλή πράξη που έκανα? Δεν ξέρω τι είναι αυτό, αλλά αφού με βοήθησες, ναι, γιατί όχι. Μία φωτογραφία εννοώ. Α, δεν έχω φορέσει και τα καλά μου σήμερα. Δεν πειράζει. Είσαι απλά να φάτε το τόστ και εγώ θα κάνω τα υπόλοιπα. Ωραία. Εντάξει. Τέλειωσες. Ναι. Μπορώ να σου πω κάτι? Πείτε μου. Μην αφήνεις τη ζωή σου στα χέρια του. Τι? Τι εννοείς? Ζήσε την πραγματική ζωή, Μανώλη. Μανώλη? Πώς ξέρεις το όνομά μου, αφού δεν το είπα? Ξέρω πολλά περισσότερα. Τι εννοείς, γερό? Μην ευριάζεις, αγόρι μου, μην ευριάζεις. Απλώς κάθε πρωί που περνάς από εδώ, ακούω τους φίλους σου που λένε το όνομά σου. Άντε, άντε, πήγαινε τώρα. Θα σε περιμένω. Και πού το ξέρεις ότι με περιμένουν? Πώς. Ένα νέο παιδί δεν θα έχει μια όμορφη ζωή και κάποιον να το περιμένει? Ναι, μάλλον. Άντε, τα λέμε. Ευχαριστώ για το τόστο, αγόρι μου. Μανώλη, και κράτα το μυαλό σου καθαρό! Πού είσαι ρε, άρχισες? Άσε φίλε, έφαγα φρίκι. Τι έπαθες? Έχεις δει έναν άστεγο εδώ πιο κάτω στο πάρκο? Όχι. Έλα ρε, αφού κάθε πρωί εκεί είναι. Δηλαδή κάθε πρωί που περνάς από εδώ τον βλέπεις εκεί? Όχι. Τώρα που το λες έχεις δίκιο. Μανολάκι αγόρι μου, δεν βρίσκεις καμιά γκόμενα ζωντανή? Έλα ρε, αφού τα έχω με τη Μιρέλα, γιατί το λες αυτό? Τα έχεις με τη Μιρέλα? Με τη Μιρέλα που μένει στην Αγγλία. Και την έχεις δει μόνο σε φωτογραφίες. Δεν μου τα λες καλά, φίλε μου. Έστω. Όχι έστω. Ρε βλαμμένε, όλη μέρα είσαι χωμένος μέσα σε μια οθόνη. Βγαίνουμε να πούμε ένα καφέ και είσαι όλη την ώρα με το κινητό. Και τι ρε, αφού με τη Μιρέλα μιλάω. Όπως μιλάς και με το φανταστικό σου το φίλο. Όντως είσαι φανταστικός. Λοιπόν, έλα να βγάλουμε μια selfie, γιατί. Εγώ δεν βγάζω καμία selfie. Δεν θέλω να ξέρουν που είμαι. Γιατί κρύβεσαι από καμία? Απλά δεν θέλω να ξέρουν που είμαι. Ποιοι ρε? Όχι ποιοι. Ποιος? Έστω ποιος. Το μάτι ρε. Το μάτι που τα βλέπει όλα. Οι χάκες που ξέρουν ανά πάσα και στιγμή. Είσαι στο σπίτι? Δεν είσαι στο σπίτι. Είσαι με γκόμενα? Με ποια είσαι? Μέχρι και πόσο τον έχεις ξέρουν ρε βλαμμένε. Όπως. Τι πιες πάλι χθες ρε? Τι είναι αυτό που λες? Εγώ δεν έχω πει τίποτα. Αλλά να μου το θυμηθείς. Εσύ στο τέλος θα πεις το φαρμάκι. Λοιπόν, πήγαινε φέρε το τάβλι τώρα να παίξουμε και άσε με να βγάλω εμένα καμία selfie. Δυστυχώς δεν βάζεις μυαλό με τίποτα εσύ. Δυστυχώς. Αγάπη μου, τι έχεις? Ο Μανώλης φέρε τα λόκοτα. Δηλαδή? Όλη τη μέρα με ένα κινητό στο χέρι.
Και εσένα τι σε κόφτει? Πώς τι με κόφτει ρε, εσύ Μαρίνα, φίλος μου είναι. Και άμα αυτός γουστάρει να χαλέει το χρόνο του εκεί. Οκ. Okay. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Και τι άλλο είναι? Βλέπει και φαντάσματα. Δεν πάει καλά σου λέω. Τι βλέπει λέει? Μη γελάς. Μη γελάς καθόλου. Τις προάλλες που πήγαμε για καφέ, ξέρεις τι μου είπε? Ότι είδε έναν άστεγο στο πάρκο. Ναι και? Και όποτε έχω περάσει εγώ, δεν έχω δει κανέναν άστεγο ποτέ στο πάρκο. Μπορεί να εμφανίστηκε, ξέρω εγώ. Μπορεί. Όπως και να έχει, πρέπει να τον έχω από κοντά. Εμένα πρέπει να έχεις από κοντά, γιατί όπως το πας με το Μανώλη, θα σου φύγω. Αφού δεν κάνεις χωρίς εμένα. Ναι. Αφού σ' αγαπάω, μωρέ. Έλα ρε, τι έγινε πρωί-πρωί στον ύπνο σου, με βλέπες? Κολλητέ, ξύπνα, με έκλεψαν. Ποιος ρε? Πού, πότε, πώς? Τα πήραν όλα σου λέω, όλα. Το σήκωσαν όλο το σπίτι μου. Έρχομαι από το σπίτι σου. Όχι, όχι. Δεν θέλω να πάμε εκεί. Καλύτερα να τα πούμε στο πάρκο. Κλείσε, κλείσε, έρχομαι τώρα. Γεια, γεια, γεια. Καλημέρα, Μανώλη. Πού την είδες την καλημέρα? Άμα κοιτάξεις γύρω, θα τη δεις και εσύ. Τυροπιτούλα, το στάκι, δεν έχει κάτι σήμερα? Δεν έχει ούτε τυροπιτούλα, ούτε το στάκι, ούτε σπίτι δεν έχει. Να πω εγώ ότι δεν έχω σπίτι, εντάξει, αλλά και εσύ? Τι να σου εξηγήσω τώρα, καημένε? Όχι, για εξήγησέ μου, για πες μου. Μου ανοίξανε το σπίτι χθες, μου τα κλέψαν όλα την ώρα που ήμουν στη μάνα μου. Άρα δεν είμαι εγώ ο Κακομοίρης. Άλλος είναι ο Κακομοίρης. Αντε παράτα μας, μωρέ. Καλά, παιδί μου, μην ευριάζεις. Πλάκα κάνω. Βλέπεις να έχω καμιά όρεξη για πλάκα? Εντάξει, στο είπα και χθες όμως. Να προσέχεις. Αυτοί βλέπουν και ακούν τα πάντα. Καλά. Καλά, ρε. Τα έχεις παίξει και μιλάς μόνος σου? Τι μόνος μου, ρε, δεν το βλέπεις τον άστεγο? Α, πάει σάλτα, ρε, τελείωσε. Ρε, εδώ ήταν, αλήθεια σου λέω. Εντάξει, εντάξει, ό,τι πεις. Για πες μου, τι έγινε? Τι να γίνει, ρε, εσύ. Μου κλέψανε το σπίτι. Μου το ανοίξαν, τα πήραν όλα. Ούτε το λάπτοπ δεν μου άφησαν. Το μυαλό σου στο λάπτοπ, εσένα. Και εσύ που ήσουν? Στη μάνα μου, κοιμήθηκα χθες το βράδυ εκεί. Α, ναι, το ξέχασα. Είχες ανεβάσει και selfie ότι θα κοιμηθείς στη μανούλα. Λες και μας νοιάζει. Άντε παράτα μας, δε Πέτρο. Το κακό είναι ότι έτσι όπως πας δεν σε παρατήσω μόνο εγώ, αλλά και η Μιρέλα σου. Τι είναι αυτά που λες, ρε? Εγώ τι λέω? Δεν μου λες selfie ότι σε έκλεψαν, ανέβασες για να χαρούν? Τι να χαρούν, ρε, τι είναι αυτά που λες? Οι κλέφτες, βρε, ηλίθιε. Οι κλέφτες που τους έδωσες και το ελεύθερο να μπουν με την άνεσή τους μέσα στο σπίτι σου και να σου κλέψουν μέχρι και τον μπιγκάλα από την τουαλέτα. Τι λέει, μωρέ, τι είναι αυτά που λες? Και οι κλέφτες. Στο είπα, φίλε μου. Στο είπα. Σε βλέπουν. Ρε κολόπεδο, εσύ μπήκες μου στο σπίτι. Τι κάνεις, ρε, δεν τρέπεσαι? Άντε και γαμίσου από εδώ. Θα σε πάω στην αστυνομία, ρε. Θα σε κλείσω μέσα. Δεν ήταν ο Πέτρος. Άδικα έχασες έναν καλό φίλο. Πού εξαφανίστηκες εσύ? Δεν εξαφανίστηκα. Εδώ ήμουν. Καλά. Οκ. Okay. Αν θες τη γνώμη μου, εσύ φταίς. Ρε, θα με τρελάνετε όλοι, έτσι? Λοιπόν, φεύγω. Πάω να ψάξω τους δράστες. Στο είπα. Σε βλέπουν. Δεν έχω ανάγκη κανέναν. Το κατάλαβες? Κανέναν. Χάθηκαν όλα. Ναι. Πέτρο. Πέτρο, όλα χάθηκαν. Λογαριασμοί, φίλοι, φωτογραφίες και η Μιρέλα. Ξέχασες να βάλεις και μένα μέσα. Ρε, ξεκόλα σου λέω, χάθηκαν όλα. Έχεις ήδη τρελαθεί, ρε. Απλά δεν το ξέρεις. Κολλητέ, να έρθω από εκεί.
Αποκαλείς κολλητό τον τύπο που μπήκε μέσα στο σπίτι σου και τα σήκωσε όλα. Μόνο εσύ ήξερες ότι ήμουν εκεί. Μόνο εσύ. Μου το είπες εχθές. Εγώ κι άλλοι 300 φίλοι στο Facebook. Άντε γαμίσου ρε τώρα. Άντε γαμίσου. Έλα, πού είσαι, άργησες. Μία γυναίκα πάντα ετοιμάζεται για να αρέσει το αγόρι της. Ναι, καλά, οκ, okay, εντάξει, μας έπεισες. Σαν πολλά νεύρα, δεν έχεις. Τσακώθηκα με το Μανώλη. Τι έγινε πάλι τα φαντάσματα. Σταμάτα, μωρέ, σταμάτα. Τον εκλέψανε. Και γιατί τσακώθηκες μαζί του εσύ. Γιατί τα ρίξε σε μένα. Τι έκανε, λέει. Αυτό που σου λέω. Έχει ξεφύγει ο Μανολάκης, μου φαίνεται. Πολύ φοβάμαι γι' αυτόν. Χες τον, μωρέ, άστο να κάνει τι θέλει. Δεν είναι και τόσο εύκολο. Κολλητός μου είναι. Ναι, και σε κατηγορεί ότι εσύ τον έκλειψες. Ωραίος κολλητός. Δυστυχώς, σε αυτό δεν έχεις καθόλου άδικο. Πάντα δίκιο έχω, αλλά... Πέτρο. Τι θέλεις. Πάμε σπίτι. Σου φαίνομαι εγώ τώρα με τέτοια νεύρα να έχω όρεξη. Δεν είσαι ακούς τι λένε για το σεξ και τα νεύρα. Ναι, ξέρω. Καλά, Πετράκι. Όμως ξέρεις κάτι. Κοίτα να ξεκαθαρίσεις και να ξεκόψεις γιατί μόνο κακό σου κάνει. Σε μένα. Σε σένα, στη σχέση μας. Καλά, δεν καταλαβαίνεις. Πρόσεξε μόνο, το καταλάβεις εσύ, μην είναι αργά. Άντε, γεια τώρα. Πού πας, μωρέ! Για καφέ. Εσύ κάτσε με τον τρελό το φίλο σου. Άντε, φιλιά. Μανώλη, άρχισε να ζεις την πραγματική ζωή. Εσύ όλο από το πουθενά εμφανίζεσαι. Μπας και βάλεις μυαλό. Και τι να κάνω τώρα που τα χάσα όλα. Μικρέ, η ζωή είναι απότομη. Αλόκοτη. Έχει τα πάνω της, έχει και τα κάτω της. Με βλέπεις εμένα. Σε αυτή την ηλικία και ακόμα προσπαθώ. Ακόμα προσπαθώ και θα τα καταφέρω. Άρχισε να ζεις την πραγματική ζωή. Κάνε πραγματικούς φίλους. Και μην δίνεις λογαριασμό σε κανέναν, ναι. Ούτε που είσαι, ούτε τι κάνεις. Και πάνω απ' όλα, πίστεψε στον εαυτό σου. Μόνο τότε θα καταφέρεις. Πώς σε λένε. Γαβριήλ, να το θυμάσαι πάντα.